Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Στην εκπομπή εκ του Σύναγκης σήμερα φιλοξενούμε δύο ανθρώπους του τομέα πολιτισμού, θα λέγαμε, στον Δήμο Ναυπακτίας, τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, τον κύριο Δήμο Τσουκαλά. Κύριε Τσουκαλά, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε. Και την κυρία Ανά Παπαγεωργίου, η οποία είναι αφενός μεν πρόεδρος της μεικτής χοροδίας Ναυπάκτου, αλλά και μέλος της Πολιτιστικής Επιτροπής του Δήμου Ναυπακτίας. Κυρία Παπαγεωργίου, σας καλωσορίζουμε και εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κοριαλά, για την πρόσκληση και για τη φιλοξενία σας. Σημαντικό κομμάτι, σημαντικό κεφάλαιο θα λέγαμε, για τον Δήμο Ναυπακτίας αποτελεί ο πολιτισμός. Κύριε Τσουκαλά, το δικό σας το χαρτοφυλάκιο είναι ιδιαίτερα βαρύ, θα λέγαμε, καθώς πέρα από τον πολιτισμό είναι η κοινωνική αλληλεγγύη, είναι ο τουρισμός, είναι η άθληση παιδεία. Αλλά παρόλα αυτά θα θέλαμε σήμερα να εστιάσουμε στο κομμάτι πολιτισμός σε έναν Δήμο ο οποίος, θα λέγαμε, ποντάρει πάρα πολλά σε αυτό. Ναι. Όντως, ο Δήμος πρέπει να ποντάρει πάρα πολύ, γιατί ο πολιτισμός, ειδικά στην περιοχή τη δικιά μας, έχει να δώσει πάρα πολλά πράγματα. Εμείς οφείλουμε ως Δημοτική Αρχή να υλοποιήσουμε το κοινό πρόγραμμα, και ίσως να σας προλαβαίνω σε κάποια ερώτηση, κύριε Κοριαλά, που ενδεχομένως θα βάζατε, στο κοινό πρόγραμμα της παράταξης την οποία είχα την τιμή να ηγούμε και της παράταξης συνεργασίας πολιτών με την οποία γίνεται η συνδιοίκηση αυτή τη στιγμή, και θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι το πρόγραμμά μας ήταν σχεδόν κοινό και τώρα προσπαθούμε να το συντεμορφώσουμε έτσι ώστε να το κάνουμε και πράξη και να υλοποιήσουμε όλα αυτά τα οποία και οι δύο παρατάξεις τότε είχαμε ως στόχο. Θα λέγαμε δηλαδή ότι δεν θα δυσκολευτείτε και ιδιαίτερα όταν μετά από 3,5 χρόνια πάτε στους ψηφοφόρους σας και απολογηθείτε για το πρόγραμμα αυτό. Δεν υπάρχει λόγος να δυσκολευτούμε από τη στιγμή που υπάρχει κοινός στόχος, υπάρχει καλή διάθεση, υπάρχει θέληση από τον Δήμαρχο και από τη δικιά μου πλευρά όσον αφορά ως υπεύθυνος Δήμαρχος Πολιτισμού να αλλάξουμε πράγματα προς τη σωστή κατεύθυνση, παίρνοντας υπόψη μας τα κακώς κείμενα των προηγούμενων ετών, αλλά κρατώντας και τα καλά στοιχεία, θεωρώ ότι δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Κυρία Παπαγεωργίου, ο πολιτισμός είναι σημαντικό κομμάτι για τον Δήμο Ναυπακτίας. Και η παράταξή σας, από την οποία προέρχεστε, και μιλάμε τώρα από την πλειοψηφούσα, από τη συνεργασία πολιτών του κυρίου Γκίζα, έχει θέσει κάποιους στόχους. Θα ήθελα να μας πείτε έτσι κάποιους άμεσους στόχους, κάποιες προτεραιότητες που έχετε ως Πολιτιστική Επιτροπή στο Δήμο. Μάλιστα. Κύριε Κοριαλά, όπως τα έχετε διαπιστώσει και εσείς, έχει γίνει, αν μου επιτρέπετε, μια πολύ επιτυχημένη αρχή, την οποία ξεκίνησε η παρούσα Δημοτική Αρχή και συνεχίζει με την εξίσου επιτυχημένη πορεία των πολιτιστικών εκδηλώσεων. Στόχος των πολιτιστικών εκδηλώσεων είναι να καταστήσουμε τον κάθε συμπολίτη μας, αλλά και τον κάθε επισκέπτη που έρχεται στην πόλη μας, όχι μόνο θεατή των εκδηλώσεων αυτό, αλλά και συμμέτοχο. Κοινωνώ δηλαδή τη συλλογική προσπάθεια που γίνεται αφενός από το Δήμο Ναυπακτίας και όλων των πολιτιστικών φορέων, συλλόγων, τη τοπική κοινότητα για την ολοένα ποιοτική αναβάθμιση των εκδηλώσεων αυτών. Με ποιο τρόπο θεωρείτε ότι μπορεί αυτό να προέλθει? Μπορεί να προέλθει φυσικά. Ο εθελοντισμός είναι αναπόσπαστο κομμάτι της κοινωνίας και προσφέρει τα μέγιστα στην επιτυχημένη διεξαγωγή των εκδηλώσεων αυτό. Αρκεί να σας πω ότι στο πρώτο κάλεσμα της Δημοτικής Αρχής για τη συγκρότηση μιας Επιτροπής Πολιτισμού ήταν εντυπωσιακό το ενδιαφέρον των συμπολιτών μας. Έχει πράγματι συγκροτηθεί μια Επιτροπή Πολιτισμού, η οποία είναι έτοιμη και πρόθυμη να συνδράμει και να υποστηρίξει τις πολιτιστικές εκδηλώσεις που γίνονται. Αυτό των εθελοντών, οι οποίοι θα πλαισιώνουν και θα ενισχύουν τις πολιτιστικές εκδηλώσεις του Δήμου. Όχι μόνο αυτό, μπορούν να προτείνουν, μπορούν να παίρνουν την πρωτοβουλία και να διοργανώνουν αντίστοιχες εκδηλώσεις που δεν αφορά μόνο το κομμάτι του πολιτισμού, αλλά και ευρύτερα το κομμάτι της κοινωνίας, ακόμα και το περιβάλλον, το κομμάτι της αλληλεγγύης και πάρα πολλές άλλες εκφάνσεις της τοπικής μας κοινωνίας. Περνάμε δηλαδή σε μία μορφή, θα λέγαμε, ανοιχτής διαβούλευσης με την τοπική κοινωνία στην διαμόρφωση όλων αυτών των δράσεων. Προφανώς η εξωστρέφεια είναι αναπόσπαστο κομμάτι της της συνεργασίας και της ολοκλήρωσης του προγράμματος που και έχουμε προγραμματίσει και που προσπαθούμε να υλοποιήσουμε. Κυρία Τσουκαλά, θα ήθελα να μου πείτε το εξής. Βλέπουμε από αυτή τη Δημοτική Αρχή να
να προσπαθεί να υλοποιήσει ένα εντελώς διαφορετικό δόγμα ως προς τις δράσεις και τις συνέργειες των τοπικών φορέων, των συλλόγων, σχετικά με την δημιουργία των εκδηλώσεων αυτών. Γίναμε μάρτυρες, δηλαδή θα μπορούσα να πω ότι μία πρώτη γεύση μας έδωσε ο Δήμαρχος, ο κύριος Γκίζας, στην συνάντηση που είχε πραγματοποιηθεί στο κτίριο Ναυπακτία με την ΟΣΥΝ, στην οποία προσβλέπει στην συνέργεια, στις συνεργασίες μεταξύ των τοπικών συλλόγων, ακόμα και των τοπικών κοινοτήτων, στην παραγωγή πολιτιστικών δράσεων, πολιτιστικών εκδηλώσεων. Και ακολούθησε και θα λέγαμε ένα δελτίο τύπου ανάμεσα σε τρεις τοπικές κοινότητες, την Ελευθέρωγενη, τον Πόδο, νομίζω και την Αμπελακιώτισσα, με στόχο την παραγωγή δράσεων, πολιτισμού. Είναι κάτι το οποίο θεωρείται ότι θα πρέπει να συνεχιστεί και είναι επιτακτική ανάγκη προκειμένου όλο αυτό να διευρυνθεί σε όλο το Δήμο. Χωρίς τη συμμετοχή όλων των φορέων δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Είπα και πριν ότι έχουμε την πρόθεση, έχουμε τις καλές προθέσεις να συνεργαστούμε με όλους. Δεν αποκλείουμε κανέναν. Τους θέλουμε αρρωγούς σε αυτό που πάμε να κάνουμε. Και μπορώ να σας πω ότι από τις πρώτες συναντήσεις και από τις πρώτες συζητήσεις που έχουν γίνει, έχουμε βγάλει καλά αποτελέσματα από την άποψη ότι μπορούμε να συνεργαστούμε άψογα, θα λέγα. Και από τις πρώτες εκδηλώσεις, τις οποίες έχουν γίνει στο Δήμο Ναυπακτίας, και εδώ θα αναφερθώ λίγο στα λεγόμενα της κυρίας Παπαγεωργίου, όσον αφορά και τα δικά σας βέβαια του εθελοντισμού, έχουμε τα πρώτα δείγματα γραφής. Η Άννα είπε πολύ σωστά ότι ήταν μεγάλη συμμετοχή των εθελοντών. Κάτι το οποίο είναι επιτακτική ανάγκη, γιατί χωρίς αυτούς, όσο και ο Δήμος να θέλει, δεν μπορεί να κάνει αυτά τα οποία έχει προγραμματίσει. Ας πάρουμε για παράδειγμα την Ναυμαχία. Ήταν πολλοί εθελοντές οι οποίοι βοήθησαν για να έχουμε κατά κοινή ομολογία μια επιτυχημένη ναυμαχία, η οποία μας δίνει και εμάς, θα έλεγα, τη δύναμη να την κάνουμε ακόμα μεγαλύτερη την επόμενη χρονιά και ενδεχομένως ακόμα την μεθεπόμενη. Αναφέρετε ότι μέσα στο πρόγραμμα και το δικό σας αλλά και της πλειοψηφού σας παράταξης ότι θα πρέπει η ναυμαχία η οποία θα διοργανωθεί να είναι αντάξια της ιστορίας. Πώς θεωρείτε ότι αυτό το πράγμα θα πρέπει να υλοποιηθεί? Γιατί το ακούμε συχνά πυκνά. Με ποιο τρόπο? Κοιτάξτε. Με τη διεύρυνση των εκδηλώσεων, με την συνέργεια ίσως να διευρύνουμε τις εκδηλώσεις αυτές ίσως και με όμορους δήμους. Με ποιο τρόπο? Δεν θα το έλεγα αυτό. Όχι. Όσον αφορά τους όμορους δήμους. Ναι. Η ναυμαχία της Ναυπάκτου είναι γνωστή παγκοσμίως και αυτό το ξέρετε και εσείς πολύ καλά. Αυτό που θέλουμε εμείς να πετύχουμε είναι όντως η λέξη brand name, την οποία χρησιμοποιείται κατά κόρον όλα αυτά τα χρόνια, αλλά στην ουσία δεν έχει γίνει brand name. Είναι πιο γνωστή η ναυμαχία της Ναυπάκτου σε άλλες χώρες παρά στην Άπατο, παρά στους Ναυπάκτιους, παρά στους Έλληνες. Αυτό που θέλουμε να πετύχουμε εμείς είναι να το κάνουμε πραγματικά brand name, το όνομα του Λεπάντο να γίνει παγκοσμίως γνωστό που είναι, αλλά να γίνει και στους Έλληνες να μπορέσουν να καταλάβουν ότι είναι μεγάλη δύναμη της ναυμαχίας όσον αφορά την εξωστρέφεια και να διευρύνουμε τις εκδηλώσεις μας και να τις κάνουμε πολύ περισσότερες. Για παράδειγμα, ο στόχος μας για την επόμενη χρονιά είναι ότι να είναι η Ναύπακτος να έχει εκδηλώσεις αυτού του Βεληνικούς, οι οποίες θα φέρουν κόσμο για 7 και 10 μέρες στην Ναύπακτο και όχι μόνο για 2. Άρα μιλάμε για μια διεύρυνση χρονικά, έτσι, των εκδηλώσεων αυτών. Και βλέπουμε τα τελευταία χρόνια, κυρία Παπαγεωργίου, να μετέχει και η Μικτή Χοροδία. Είστε πρόεδρος στη Μικτή Χοροδία. Βλέπουμε να μετέχει στις εκδηλώσεις της Ναυμαχίας. Βεβαίως. Κύριε Κοριαλά, μου επιτρέπετε πριν έλθω στο θέμα της Χοροδίας να προσθέσω προς επίρρωση, όσο είπε ο κύριος Αντιδήμαρχος, ότι να προσθέσω ότι σκοπός είναι να δημιουργηθεί μια πολιτιστική ταυτότητα γύρω από την Ναυμαχία της Ναυπάκτου. Τα δύο σημαντικά γεγονότα της πόλης μας, που πρωτίστως είναι η Ναυμαχία της Ναυπάκτου που έχει ευρωπαϊκό και παγκόσμιο αντίκτυπο και δεύτερον η απελευθέρωση της πόλης της Ναυπάκτου, που πρέπει να γιορτάζεται με αντίστοιχο τρόπο, πρέπει να διαμορφώσουν μια πολιτιστική ταυτότητα στους πολίτες και στους μαθητές κυρίως της πόλης. Σκοπός είναι να πραγματοποιούνται εκδηλώσεις καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και να κορυφώνονται σε ένα συγκεκριμένο, σε μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Ότι θέμα, το γεγονός της απελευθέρωσης Ναυπάκτου δεν έχει αναδειχθεί στο μέγεθος. Συμφωνώ απόλυτα, γι' αυτό το αναφέρω. Συμφωνώ απόλυτα. Και να σας πω την αλήθεια, μόλις άκουσα τα δύο γεγονότα, το μυαλό μου εμένα πήγε στη Μεγάλη Παρασκευή.
Όχι. Ιστορικά όχι, δεν είναι αυτό. Το δεύτερο, πολιτιστικά. Μιλάω για πολιτιστικά. Ιστορικά δεν είναι αυτό. Όχι. Έχετε απόλυτο δίκιο ότι δεν έχει αναδειχθεί όπως θα έπρεπε ένα τόσο σημαντικό γεγονός για την πόλη μας. Ήδη για τις εκδηλώσεις του 2020 προγραμματίζουμε, βεβαίως, προγραμματίζουμε. Υπάρχει ένα πλήρες πλάνο των εκδηλώσεων, το οποίο πιστεύω ότι θα υλοποιηθεί στο 100% και θα είναι ίσως και αντάξιο με τις εκδηλώσεις νομοθεσίας. Έχουμε κάποια νέα τα οποία μπορούμε να πούμε, δηλαδή υπάρχει. Κοιτάξτε, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι υπάρχει μια ολοκληρωμένη πρόταση, όπου θα αφορά και ίσως ένα μικρό μέρος αναπαράστασης, το τι έγινε, δηλαδή ποια ιστορικά γεγονότα οδήγησαν στην απελευθέρωση και με ποιο τρόπο έγινε παραστατικά η απελευθέρωση της πόλης. Και παράλληλα και κάποιες άλλες εκδηλώσεις που θα πλαισιώνουν, που θα είναι και μουσικού περιεχομένου και ίσως θεατρικού, που θα αφορούν φυσικά τις τέχνες και τα γράμματα. Κάποια διάλεξη, κάποιο ιστορικού πολύ γνωστού, κάπως έτσι. Αλλά υπάρχει μια ολοκληρωμένη πρόταση, η οποία προσπαθούμε και θέλουμε να υλοποιηθεί στο 100%. Ας αφήσουμε κατά μέρος λίγο τα πολιτιστικά στην γενικότερη εικόνα και να μιλήσουμε λίγο για σας, για τη Μεικτή Χοροδία, η οποία είναι ένα κομμάτι της πολιτιστικής κληρονομιάς του Δήμου, της περιοχής, προσφέρεται, παράγεται πολιτισμό. Θα ήθελα να μας πείτε πού βρίσκουμε αυτή τη στιγμή τη Μεικτή Χοροδία, έπειτα από τόσα χρόνια παρουσίας, και λίγο τους στόχους για τη χρονιά που διάγουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε την ευκαιρία να μιλήσω και για ένα ζωντανό κομμάτι του πολιτισμού της πόλης μας, που είναι η Μεικτή Χοροδία Ναυπάκτου. Όπως σας είναι γνωστό, έχει ιδρυθεί το 1987. Ήδη μπαίνουμε στην 33η συναπτή χρονιά λειτουργίας της. Έχει δώσει δείγμα γραφής για τις δυνατότητες και για την πολιτιστική παρουσία στα δρόμενα της πόλης μας και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Ήδη έχει διαμορφωθεί το πρόγραμμα για το 2020. Ξεκινάμε με μια συναυλία που έχουμε στο κτίριο της παλιάς λυρικής σκηνής στην Αθήνα. Θα γίνει 15 Φεβρουαρίου. Η πρώτη συναυλία της χρονιάς θα ξεκινήσει εκεί. Έχουμε το μεγάλο στοίχημα μουσικό καλλιτεχνικό που είναι το Διεθνές Χοροδιακό Φεστιβάλ. Έχει προγραμματιστεί. Βεβαίως. Είναι το 10ο κατά σειρά. Διοργανώνεται από το 2001 με μεγάλη επιτυχία από το Δήμο της πόλης μας σε συνδιοργάνωση με την Μεικτή Χοροδία Ναυπάκτου. Αρκεί να σας πω ότι έχουν συμμετάσχει πιο καταξιωμένοι Έλληνες μουσικοί καλλιτέχνες στο φεστιβάλ αυτό και φυσικά η παρουσία του μεγάλου μας μουσικοσυνθέτη Μίκη Θεοδωράκη δίνει μια ιδιαίτερη λαμπρότητα στις εκδηλώσεις αυτές. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια για προσωπικούς λόγους υγείας δεν μπόρεσε να παραβρεθεί, όμως πρέπει να σας πω ότι είναι καθοδηγητής, συμπαραστάτης και αρρωγός της προσπάθειας που κάνουμε και φυσικά υπό την μπακέτα του. Εμπνευστής, θα λέγαμε. Οπωσδήποτε εμπνευστής, βέβαια. Εμπνευστής, βέβαια. Και σε αυτή τη φορά θα είμαστε υπό τις οδηγίες του και υπό τις δικές του καλλιτεχνικές κατευθύνσεις. Κύριε Τσουκαλά, να πάμε λίγο στα καρναβαλικά, γιατί βλέπουμε φέτος ότι βλέπουμε κάποιες αλλαγές ή μάλλον επιχειρείτε να προωθήσετε κάποιες αλλαγές. Ναι. Δηλαδή, πάτε να το εξειδικεύσετε, πάτε να δημιουργήσετε ένα θεματικό καρναβάλι, μία μορφή καρναβαλιού που δεν έχουμε ξαναδεί μέχρι τώρα, δηλαδή να υπάρχει μία συγκεκριμένη, ορισμένη θεματολογία. Θέλετε να μας πείτε περισσότερα? Ναι, με το σκεπτικό το ότι το καρναβάλι τα τελευταία χρόνια και η ομολογία πολλών ναυπάκτιων έχει φθαρεί, ίσως έχει κουράσει, τα λεγόμενα τα δικά τους μεταφέρω, γιατί και εμείς γινόμαστε αποδέκτες των δημοτών. Προσπαθούμε να αλλάξουμε λίγο τη μορφή του καρναβαλιού και να το κάνουμε θεματικό. Είναι θέμα φθοράς ή είναι θέμα ότι θα πρέπει να δοθεί μια ταυτότητα? Όπως είναι ταυτότητα δίνεται στην ναυμαχία, σε κάποιες εκδηλώσεις, οποίες έχει ανάγκη ο τόπος να προσδώσει μια ταυτότητα συγκεκριμένη. Νομίζω. Γιατί πάμε να συγκρίνουμε ή πάμε να συγκριθούμε με ποιον? Να σας πω. Εάν δεν χρειαζόταν να γίνουν αλλαγές, πραγματικά και εμείς ένα πράγμα το οποίο είναι επιτυχημένο από μόνο δεν χρειάζεται να το πειράξουμε, να το πω έτσι απλά. Ναι. Από τη στιγμή όμως που έχει φθαρεί, και σας λέω και πάλι είναι κοινή ομολογία των ναυπακτίων, είναι συνδυασμός και των δύο πραγμάτων. Και να το αλλάξουμε, αλλά να σταματήσουμε και αυτό το οποίο φθείρει, ας πούμε, την όλη κατάσταση. Και δεν μπορούμε πάντα με γνώμονα το καρναβάλι των πατρών, μάλλον να συγκριθούμε με τους πατρινούς, οι οποίοι το έχουν καθιερώσει, το έχουν κάνει θεσμό, το έχουν φτάσει σε υψηλό επίπεδο. Δεν μπορούμε εμείς να ακολουθούμε τα της Πάτρας. Ως εκ τούτου προσπαθούμε και κάνουμε μια νέα προσπάθεια να κάνουμε κάθε χρόνο
ένα θεματικό καρναβάλι, το οποίο θα μας δώσει μια ταυτότητα. Και η ταυτότητα θα είναι συγκεκριμένη. Για παράδειγμα, φέτος έχουμε ως θέμα τη θάλασσα, η οποία, αν μη τι άλλο, περισσεύει εδώ στην περιοχή μας. Και μπορούν πολλοί καρναβαλιστές να προσαρμοστούν πάνω σε αυτό και να παρουσιάσουν ένα πραγματικά ωραίο θέμα. Κυρία Παπαγεωργίου, είναι πιο εύκολο ή πιο δύσκολο αυτό το να εξειδικεύσουμε, να στοχεύσουμε δηλαδή σε ένα συγκεκριμένο θέμα? Δηλαδή, μπορούμε να πείσουμε τους συμμετέχοντες ότι έχεις να κάνεις με μια συγκεκριμένη θεματολογία? Αυτό απαιτεί περισσότερο χρήμα, θα έλεγα. Κοιτάξτε, ο απότερος σκοπός των φετινών εκδηλώσεων που διοργανώνονται στο πλαίσιο των αποκρεών είναι ένας, να γίνει όλη η πόλη μία γιορτή. Όλη η πόλη μία σκηνή, μία θεατρική σκηνή, μία χορευτική σκηνή που ο κάθε πολίτης και ο επισκέπτης, επαναλαμβάνω, μέσα από μία ευρία γκάμα επιλογών που μπορούμε να προσφέρουμε σε πολλές εκδηλώσεις που προετοιμάζουμε, μπορεί να συμμετάσχει. Να συμμετάσχουν οι φίλοι μας, οι μικροί μας φίλοι, τα μικρά παιδιά, αλλά και όσοι αισθάνονται ακόμα παιδιά. Σε αυτό λοιπόν έρχεται να προσθεθεί ένα ειδικό θέμα, ένα θεματικό καρναβάλι, όπως είπατε και εσείς, το οποίο ταυτόχρονα μπορεί να προσανατολίσει τους συμμετέχοντες σε συγκεκριμένο θέμα και ταυτόχρονα από εμάς να προτείνεται, θα προταθεί κάποιες ευρείες προτάσεις που μπορούν να υιοθετήσουν. Δεν θεωρώ ότι θα σπαταλήσουν περισσότερο χρήμα και νομίζω ότι θα είναι πολύ δημιουργικό και πολύ έτσι αποτελεσματικό. Ωραία. Έχουμε κάτι περισσότερο να πούμε πάνω σε αυτό? Δηλαδή, τι θα δει φέτος ο επισκέπτης και ο ντόπιος? Αν μου επιτρέπετε να σας πω, ναι, ότι οι εκδηλώσεις θα ξεκινήσουν. Είναι κάτι ανακοινώσιμο, δηλαδή μπορούμε να πούμε κάτι έτσι? Αυτό που μπορούμε να πούμε, ένα γενικό πλάνο των εκδηλώσεων, μπορούμε να πούμε ότι οι εκδηλώσεις θα ξεκινήσουν την Τσικνοπέμπτη, 20 Φεβρουαρίου, όπου το μεσημέρι θα στηθεί ένα υπαίθριο γλέντι. Θα υπάρχει στην πλατεία, στο λιμάνι, μια ρεμπέτικη ορχήστρα που θα περιμένει να φιλοξενήσει και να υποδεχτεί όλους τους περαστικούς και τους γείτονες και τους συμπολίτες μας που θα θέλουν να διασκεδάσουν και να ψυχαγωγηθούν. Άλλωστε, αυτό είναι και το νόημα των εορταστικών εκδηλώσεων. Παράλληλα, σε συνεργασία με την τοπική κοινότητα, με το Σύλλογο Ναύπακτος Πολιτιστικές Διαδρομές, που έχουν δείξει μεγάλο δείγμα γραφής τουλάχιστον στις αποκριάτικες εκδηλώσεις και όχι μόνο, θα γίνει το κυνήγι του χαμένου θησαυρού, θα γίνει ο παιδικός αποκριάτικος χώρος, θα φυσικά η παρέλαση καρναβαλική που θα γίνει στην Κυριακή 1η Μαρτίου και φυσικά ο εορτασμός της Καθαράς Δευτέρας, όπου θα γίνει πάλι στο χώρο του λιμανιού με αντάξιο, έτσι, ανάλογο τρόπο. Άρα, λοιπόν, να συμπληρώσω λίγο εδώ, αν επιτρέπετε, και στην Οδό Μεζεδίων που γίνεται κάθε χρόνο, οι Νταβάδες, οι οποίοι είναι και αυτοί στο πρόγραμμα. Μιλάμε για το τελευταίο Σάββατο τώρα, ναι, έτσι, ναι, όπως διοργάνωται αυτό, ναι, από τις πολιτιστικές διαδρομές. Mm-hmm. Κύριε Τσουκαλά, θα έχουμε τροποποίηση φέτος, από ό,τι τουλάχιστον ακούμε, στην διαδρομή, κάτι τέτοιο? Ναι. Μπορούμε να πούμε κάτι περισσότερο γι' αυτό? Φέτος το καρναβάλι, η παρέλαση του καρναβαλιού θα γίνει στην παραλία της Ψανής. Αυτό θα συμβεί λόγω της έναρξης των εργασιών της ανάπλασης, η οποία δεν μας επιτρέπει να γίνει στο κέντρο όπως γινόταν παλιά. Εναλλακτικές λύσεις υπήρχαν. Εμείς θεωρήσαμε ότι η παραλία της Ψανής, αν και εφόσον βοηθήσει και ο καιρός, θα είναι μια πολύ καλή επιλογή. Να μπορεί και ο κόσμος να μπορεί δηλαδή να ξεκινήσει η παρέλαση, η καρναβαλική παρέλαση, από πού? Από τις Νεροτσουλήθρες, ας πούμε, να καταλήξει μέχρι Στην πλατεία του λιμανιού. Μέχρι την πλατεία του λιμανιού. Έτσι. Ναι. Δηλαδή, οι συζητήσεις που έχουμε κάνει με τον εργολάβο όσον αφορά τα που θα έχουν φτάσει τότε τα έργα της ανάπλασης. Μπορεί να μας διαβεβαιώσει ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα ώστε να καταλήξει στην πλατεία του λιμανιού, που εκεί θα λάβουν χώρα και οι άλλες εκδηλώσεις οι οποίες ανέφερε πριν η κυρία Παπαγεωργίου. Μάλιστα. Κυρία Παπαγεωργίου, τι έχουμε να πούμε πάνω σε αυτό? Οι εθελοντές είναι παρόντες. Να πούμε ότι ένα μεγάλο μέρος επιτυχίας όλων των εκδηλώσεων οφείλεται στους εθελοντές. Mm-hmm. Και πρέπει να τονώσουμε το ενδιαφέρον της τοπικής κοινωνίας για τη συμμετοχή τους στην ομάδα των εθελοντών. Να πούμε ότι οι εθελοντές δεν κάνουν το κομμάτι που δεν υπάρχει κάποιος άλλος να το κάνει. Δεν κάνουν το κομμάτι δηλαδή της δουλειάς που είναι το πιο επιβαρυντικό και το πιο κουραστικό. Αντίθετα, μπορεί και η ομάδα εθελοντών να προτείνουν τομείς, να προτείνουν δράσεις και να οριστούν και κάποιες συγκεκριμένες, σε κάποιες συγκεκριμένες κατηγορίες που θέλουν να συμμετάσχουν σε κάθε εκδήλωση. Ωραία.
Δεν ξέρω, κύριε Τσουκαλά, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι περισσότερο. Για όσον αφορά τις καρναβαλικές εκδηλώσεις γενικότερα. Γενικότερα. Εγώ αλλά θα ήθελα... και γενικότερα για το... Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι και για τις καρναβαλικές εκδηλώσεις και όλες τις πολιτιστικές εκδηλώσεις οι οποίες έχουν γίνει μέχρι τώρα, θα ήθελα να ευχαριστήσω δημόσια το Τμήμα Πολιτισμού, τους υπαλλήλους και την προϊσταμένη την κυρία Κωστή, η οποία πραγματικά δουλεύει, θα λέγα, αρκετές ώρες και είναι πλήρως ενημερωμένη και μπορεί και να στηρίξει αυτές τις εκδηλώσεις και το κάνει με μεγάλη της χαρά. Και όχι μόνο αυτή, όλα τα παιδιά τα οποία εργάζονται εκεί, αλλά την ανέφερα ως προϊσταμένη και ως ένας άνθρωπος ο οποίος δουλεύει πραγματικά αρκετές ώρες. Από εκεί και πέρα θέλω να πιστεύω και ότι οι θελοντές θα είναι πάλι δίπλα μας. Οι υπάλληλοι του Δήμου είναι, γιατί όταν για να στηθεί μια εκδήλωση δεν είναι μόνο το Τμήμα Πολιτισμού, είναι και το Τμήμα Περιβάλλοντος και τις τεχνικές υπηρεσίες, οι οποίες εμπλέκονται σε όλα αυτά. Και πραγματικά όλοι οι υπάλληλοι και οι συνάδελφοι αντιδήμαρχοι είναι δίπλα μας και πραγματικά στηρίζουν όλες αυτές τις εκδηλώσεις τις οποίες θέλουμε να κάνουμε. Κυρία Παπαγεωργίου, εσείς. Εγώ να πω ότι ο πολιτισμός και οι εκδηλώσεις δεν περιορίζονται μόνο θεματικά στις γιορτές που γιορτάζουμε καθόλου σε συγκεκριμένες περιόδους του έτους. Θέλω να πω ότι προσπαθούμε, ο Δήμαρχος προσωπικά, ο κύριος Αντιδήμαρχος προσωπικά και όλοι στην Πολιτιστική Επιτροπή προσπαθούμε να παρουσιάζουμε συνεχώς εκδηλώσεις που θα αφορούν όλες τις κατηγορίες των συμπολιτών μας και για όλα τα γούστα καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Ήδη και για μέσα στο Φεβρουάριο προετοιμάζουμε εκτός από τις αποκριάτικες εκδηλώσεις και κάποια άλλη πολύ ιδιαίτερη μουσική εκδήλωση, την οποία στη συνέχεια θα την έχουμε κάτι να πούμε γι' αυτό ή ακόμα δεν έχει κλείσει. Βρισκόμαστε σε διεργασίες, σε διαπραγματεύσεις με τους καλλιτέχνες. Αν άφησε καλύτερα και κάτι. Να αφήσω και κάτι για έκπληξη. Για να τα αφήσουμε, να μην πούμε κάτι. Ωραία. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να συμπληρώσω θα ήθελα εδώ, γιατί έχει πραγματικά σημασία ότι για την αλλαγή της μορφής του καρναβαλιού, να το πούμε λίγο έτσι απλά, ως θεματικό, οι δύο συνεδριάσεις που γίνανε και στις δύο όλα τα μέλη της Επιτροπής Πολιτισμού με ομόφωνη απόφαση αποφασίσαν να καταλήξουμε σε αυτό το θεματικό καρναβάλι και επίσης και στην μεταφορά του στην παραλία της Ψανής λόγω των προβλημάτων των οποίων θα δημιουργηθούν λόγω της ανάπλασης. Ωραία. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Παπαγεωργίου, κύριε Τσουκαλά, για την παρουσία σας στην εκπομπή Εκτός Σύνοικης. Επιστρέφουμε και πάλι στην εκπομπή εκ του Σύνεγγης και θέμα μας είναι ο εθελοντισμός. Ο εθελοντισμός με αφορμή φυσικά την σύσταση ενός νέου συλλόγου εδώ στην πόλη της Νεφάκτου με την επωνυμία Σκέπη. Καλεσμένη μας, κοντά μας, είναι η πρόεδρος της Σκέπης εδώ στην Ναύπακτο, η κυρία Παναγιώτα Κλάγκου και η κυρία Βιβιάνα Ρίγα, η οποία είναι, διορθώστε με, Γενική Γραμματέας. Ναι, Γενική Γραμματέας του Συλλόγου. Σας καλωσορίζουμε. Είστε καλά, ευχαριστούμε κι εμείς. Λίγο να μας πείτε, δεν ξέρω κυρία Κλάγκου, για το Σύλλογό σας, πότε ιδρύθηκε. Το Σύλλογο τον ιδρύσαμε 4 Οκτωβρίου. Είχαμε ξεκινήσει όμως να δουλεύουμε μια εθελοντική ομάδα για να δούμε πώς θα γίνει από πέρυσι το Πάσχα. Νεοσύστατος λοιπόν ο Σύλλογος. 4 Οκτωβρίου έγινε, πάρθηκε η απόφαση. Ο σκοπός μας ήταν, όπως λέει και το επωνυμία, είναι Σύλλογος Κοινωνικής Αλληλεγγύης Σκέπη. Σκοπός μας ήταν να δημιουργεί μια δομή αλληλεγγύης για την επίλυση προβλημάτων στην περιοχή μας και στην περιοχή της Δωρίδος. Περιλαμβάνουμε και την περιοχή της Δωρίδος και παρέχουμε υποστήριξη σε κάθε άτομο που το έχει ανάγκη. Όταν λέτε κοινωνική αλληλεγγύη, η δράση σας δηλαδή, τι περιλαμβάνει? Περιλαμβάνει οτιδήποτε μπορεί να χρειαστεί ένας συνάνθρωπός μας και στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας, είτε των οικονομικών, είτε όποιων άλλων δυνατοτήτων, θα σας πω παράδειγμα, μπορούμε να του προσφέρουμε. Δηλαδή, σίγουρα είναι και σε τρόφιμα. Δηλαδή, έχουμε βρει χορηγούς, μας δίνουν τρόφιμα,
Και η κυρία Κλάγκου, εδώ που είναι η ψυχή του Συλλόγου Κατά Ψέματα, με τη βοήθεια μελών εθελοντών, που είναι και αυτή η βοήθεια, είναι πολύτιμη, η έμπρακτη βοήθεια, ετοιμάζουν τα δέματα, ας πούμε, ετοιμάσαν τα Χριστούγεννα δέματα και μοιράσαν στον κόσμο. Είναι με την παροχή οικονομικής βοήθειας, με ενισχύσεις που δίνει ο κόσμος, όποιος μπορεί οικονομικά να ενισχύσει στο Σύλλογο, και με διαφανείς πάντα διαδικασίες, οικονομική ενίσχυση, αλλά μπορεί να είναι και κάτι πάρα πολύ απλό. Στην πράξη, ας πούμε, πρόσφατα βοηθήσαμε κάποιους συνάδελφούς μας που είχαν μία ανάγκη νομικής βοήθειας, μία νομική υποστήριξη και δεν πληρώσαν. Την καλύψαμε αυτή τους την ανάγκη και τους βοηθήσαμε με συνδρομή, με άμεση συνδρομή μας, αυτοπρόσωπη παρουσία και τις όποιες υπηρεσίες μας, σε δημόσιες υπηρεσίες και στο πρωτοδικείο μεσολογίου. Να σημειώσουμε ότι, κυρία Ρίγα, ότι είστε δικηγόρος. Εγώ είμαι δικηγόρος. Έτσι. Και οπότε, πραγματικά, χαίρομαι που μέσω αυτών μου των γνώσεων μπορώ να βοηθήσω στο κομμάτι που μπορώ. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, δεν έχω χρόνο να διαθέσω και γι' αυτό καλούμε, δηλαδή να είμαι στα γραφεία του Συλλόγου και να ακούω τον κάθε άνθρωπο, να ακούω την κάθε ανάγκη. Γι' αυτό καλούμε όποιο συμπολίτη μας μπορεί, γιατί είναι πολλές οι μορφές της βοήθειας που μπορούν να μας παράσχουν. Με ποιο τρόπο κάποιος από τους συμπολίτες μας, από τους συνανθρώπους μας, μπορεί να γίνει μέλος και να στηρίξει έμπρακτα και ενεργά το σωματείο σας, το σύλλογό σας. Να γίνει μέλος του συλλόγου μας. Που ναι, πώς μπορεί. Είναι με μία αίτηση. Πού μπορεί να σας δει, να σας εμείς βρει καταρχήν. Καταρχάς εμείς βρισκόμαστε 9-11 κάθε μέρα στο Λμίδου 12. Στο κέντρο της Λμίδου 12. Είναι τα γραφεία σας εκεί. Έτσι. Είναι ο χώρος που εργαζόμαστε. Τα γραφεία μας όχι. Τα γραφεία είναι στην πρόνοια. Και μπορεί... Άρα λοιπόν σε αυτό το σημείο μπορεί κάποιος να έρθει. Το έτσι, πρωί 9 με 11 και την σας. Τρίτη, κάθε Τρίτη 5 με 7 το απόγευμα. Και να προσφέρει όχι μόνο να γραφτεί σαν μέλος, που είναι 5 ευρώ η συνδρομή και 10 ευρώ το χρόνο η συμμετοχή, και να προσφέρει και ό,τι εθελοντική άλλο προσφορά. Εθελοντική προσφορά. Ναι. Έτσι. Εθελοντική προσφορά. Θέλω να σημειώσω σε αυτό το σημείο ότι προσφορά για μας δεν είναι μόνο η παροχή βοήθειας, που είναι σίγουρα είναι το σημαντικότερο, αλλά εγώ θα έλεγα ότι είναι και η παροχή πληροφοριών. Γιατί μιλάμε για ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα ανθρώπων που μπορεί και οι ίδιοι οι πάσχοντες να μην θέλουν να τα δημοσιοποιήσουν. Οπότε προσφορά για μας, πολύ σημαντική, είναι να έρθετε εσείς π.χ. κύριε Κοριαλά και να μας πείτε γνωρίζω ότι υπάρχει μια περίπτωση, μια ανάγκη, οικονομική ενίσχυση, χρειάζεται τρόφιμα, χρειάζεται ρούχα. Γι' αυτό για μας είναι πολυτιμότατο να το ξέρουμε. Και όχι όμως άμα μας το πει ο κύριος Κοριαλάς θα γίνει, επειδή συνεργαζόμαστε πάρα πολύ με την πρόνοια και θα το διασταυρώσουμε, θα μάθουμε και μετά θα γίνει αυτή η προσφορά. Αυτό θα σας έλεγα. Ποια είναι η σχέση σας με τις δομές του Δήμου Ναυπακτίας, γενικότερα ποια είναι η σχέση σας με το Δήμο Ναυπακτίας, γιατί πάρα είναι πολύ το κυρίαρχο θεσμικό όργανο στην πολύ περιοχή καλή με και τις οργανωμένες υπηρεσίες που έχει. Πάρα πολύ καλή και όχι μόνο αυτό, τα παιδιά της πρόνοιας είναι από τα ιδρυτικά μας μέλη και άτομα του Δήμου είναι και αυτά μέσα στο Σύλλογο και μας στηρίζουν. Μέλη, αρρωγή και βοήθεια. Με ποιο τρόπο θα λέγαμε έρχεται ο Σύλλογός σας να κουμπώσει επάνω σε αυτό το κομμάτι του εθελοντισμού εδώ στην πόλη της Ναυπάκτου, διαβλέψατε έτσι ένα κενό στις παροχές υπηρεσιών, όχι. Όχι βέβαια, απλά είναι μεγάλες και πολλές οι ανάγκες και ο καθένας μπορεί και πρέπει να βάλει το λιθαράκι του. Εμείς δεν ήρθαμε να καλύψουμε κανένα κενό, ήρθαμε να συμβάλλουμε στο 1% των προσπαθειών των λοιπόν φορέων στο να βοηθήσουμε με τον τρόπο μας εκεί που μπορούμε. Οι ανάγκες πραγματικά είναι πολλές. Δηλαδή, να πω και ένα ρήμα, θα μπορεί να σοκαριστεί κάποιος όταν έρθει από κοντά και να δει τι βλέπουμε. Τι βλέπουμε στις... Σίγουρα δεν υπάρχουν όρια. Δεν υπάρχουν όρια ούτε στον ανθρώπινο πόνο, ούτε ακριβώς, στην ανέχεια, ούτε στα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν και πόσο μάλλον τώρα μέσα από μία περίοδο δεκαετή οικονομικής κρίσης, η οποία έχει δημιουργήσει πολύ μεγάλη ανέχεια στον κόσμο, τεράστιες ανάγκες, πάρα πολλά προβλήματα.
Μέχρι τώρα πορεία σας, σε πόσα περιστατικά έχετε κληθεί να αντιμετωπίσετε και αν θέλετε να μου περιγράψετε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, δηλαδή κάτι που σας έχει αποτυπωθεί μέχρι στιγμής. Τι σας έχει μείνει δηλαδή από τη μέχρι τώρα πορεία σας. Είναι πολύ σύντομη η πορεία αυτή. Είστε πολύ λίγους μήνες προσφέρετε, αλλά θεωρώ ότι σας έχουν τύχει κάποιες περιπτώσεις οι οποίες έχουν χαραχτεί. Μπορείτε να ξεχωρίσετε κάποιοι. Όχι, δεν θα ήθελα να πω. Δεν θα θέλατε. Δεν θα ήθελα να πω γιατί δεν θα ήθελα να φανεί, να ακουστεί. Όχι, δεν θέλω να ακουστεί, απλά έτσι περιγραφικά. Περιγραφικά. Να πω κάτι εγώ που σας έκανε εντύπωση, πολύ. Δηλαδή... Δηλαδή, να πω εγώ κάτι που μου έκανε εντύπωση και ταυτόχρονα θέλω να το συνδέσω με το τι παροχή βοήθειας μπορεί να προσφέρει ο καθένας. Μου λέει κάποια στιγμή, λοιπόν, η πρόεδρος, η Γιώτα, η δική μας Γιώτα είναι όλη στις πόλεις, στην πόλη γνωστή, ότι έμαθε ότι ένα παιδάκι δημοτικού δεν πήγε εκδρομή γιατί δεν είχε η μαμά του τα 10 ευρώ τη συνδρομή αυτή που πληρώνουν για το θέατρο που θέλουν να πάνε ακριβώς. Και δεν πέφτεται από τα σύννεφα ακούγοντας ότι αυτή την εποχή που παρέχουμε στα παιδιά μας η μεσοαστή οικογένεια, τα πάντα, να υπάρχει ένα παιδάκι το δίπλα οποίο δεν μας. Έχει έστω τα 10 ευρώ. Τα 10 ευρώ. Και εδώ έρχεται η πολύτιμη συμβολή όλων των πολιτών της πόλης. Αυτό που όχι μόνο στη δική μας, να δώσετε η παροχή πληροφορίας. Ακριβώς. Με διακριτικότητα, δηλαδή ποια θα μπορούσε να είναι και πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει. Ναι. Μία κλίση στο σύλλογό μας ή και σε οποιοδήποτε άλλο φορέα της πόλης που έχει κληθεί και αρρωγός στους πολίτες. Μία κλίση, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι από το διευθυντή του σχολείου και να πει γνωρίζω ότι αυτή η οικογένεια με απόλυτη διακριτικότητα εννοείται ότι θα τηρήσουμε κάθε προσωπικό δεδομένο αυτή η οικογένεια να μας δώσει την πληροφορία. Θεωρώ... Επειδή πιάνουμε ευαίσθητα πράγματα και όταν μιλάμε για παιδιά και αναφερόμαστε σε παιδιά σίγουρα είναι πολύ ευαίσθητα αυτά τα ζητήματα. Έχετε, σαν σύλλογος, έχετε εξ αρχής έλθει σε επαφή με τις σχολικές μονάδες, με τους διευθυντές προκειμένου να συνεισφέρετε όπου μπορείτε να σας γνωστοποιείτε κάποιο πρόβλημα ή αν τέλος πάντων σας ζητηθεί. Έχουμε ήδη ξεκινήσει με τους διευθυντές των σχολείων. Έχουμε ήδη δασκάλους οι οποίοι έρχονται θελοντικά και διαβάζουν τα παιδιά στο σύλλογό μας το απόγευμα. Είναι αλήθεια ότι η Ναύπακτος μας έχει στηρίξει σε οτιδήποτε εκδήλωση και να έχουμε κάνει. Και τα Χριστούγεννα και τα περιστατικά μας είναι τόσο ευαίσθητα και τόσο συγκινητικά που εμάς μας δίνουν αυτό τη δύναμη να συνεχίσουμε. Η Βιβιάννα δεν τα ήξερε. Όταν όμως τα γνώρισε, την είδα από το πρωί μέχρι το μεσημέρι να κλαίει συνέχεια. Δηλαδή πραγματικά είναι σοκαριστικό. Εγώ τα είχα ζήσει. Αυτή είναι και η έννοια του εθελοντισμού. Τι είναι ο εθελοντισμός, τι σημαίνει για σας, κυρία Κλάγκο, ο εθελοντισμός, τι είναι σαν έννοια? Η μεγάλη προσφορά. Μεγάλη προσφορά. Μεγάλη προσφορά. Και αυτό δεν έγινε μόνο από μένα, έγινε από την Ναύπακτο, από τον κόσμο της Ναυπάκτου, που πραγματικά μας αγκάλιασε. Σε οποιαδήποτε, όταν κάποια παιδάκια χρειάστηκαν να τα στείλουμε στο νοσοκομείο ή στο εξωτερικό, συγκινήθηκα πάρα πολύ όταν τα χρήματα ήταν 5 ευρώ και 3 ευρώ ανακατάθεση. Αυτό δεν είναι από κάποιον που τα έχει. Πιστεύω ότι είναι από κάποιον που στερήθηκε τον καφέ του για να βάλει τα 3 ευρώ στο λογαριασμό. Βέβαια και οι οικογένειες που εξυπηρετήθηκαν από το σύλλογό μας έχουν γίνει εθελοντές και μέλη. Και έρχονται και βοηθάνε. Και αυτό είναι για μένα η μεγαλύτερη χαρά. Όταν κάποιο παιδί θα πει «Η μαμά, γιώτα μου», για μένα είναι πολύ το «μου». Ναι. Αυτό είναι που μας γεμίζει και μας δίνει τη δύναμη να συνεχίσουμε. Είναι δούνε και λαβίνε ο εθελοντισμός. Ποια είναι τα κριτήρια τα οποία επιλέγονται τα άτομα τα οποία θα παράσχεται βοήθεια? Καταρχάς το κρίνει η πρόνοια. Έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία με την κοινωνική λειτουργό, την προϊσταμένη της πρόνοιας και τα παιδιά γενικά της πρόνοιας. Αν υπάρξει κάποιο άτομο το οποίο έρθει και δεν έχει περάσει από την πρόνοια,
Πώς εσείς θα γνωρίζετε, ας πούμε, ότι αυτό το άτομο έχει συγκεκριμένο πρόβλημα, θα ζητήσουμε στοιχεία. Θα ζητήσουμε στοιχεία και συνήθως περνάνε από την πρόνοια. Εμείς τους λέμε, επειδή εμείς δεν μπορούμε να μπούμε. Ότι θα πρέπει πρώτα να αποταρθείτε στην πρόνοια και μετά να έρθετε σε εμάς. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος να έρθει απευθείας σε εσάς. Ναι, άμα είναι κάτι απλό που μπορούμε να το κάνουμε και τον δούμε ότι πραγματικά φαίνεται. Ναι. Και εμείς, επειδή είμαστε και άνθρωποι που είμαστε μέσα στην πόλη και περπατάμε πολύ, ζούμε πολύ στην πόλη. Σίγουρα θα το ξέρουμε κι εμείς. Μπορούμε να ρωτήσουμε κάτι. Αν κάτι είναι άμεσο, θα το κάνουμε. Ναι. Αν όμως είναι που θέλει χρονοβόρο ή πολλά χρήματα ή οτιδήποτε άλλο, θα πάει μέσω πρόνοιας. Η συμβολή της οικογένειάς σας, των δικών σας, σε αυτή την προσπάθεια, ποια είναι? Σας βοήθησαν? Βεβαίως, οι δικοί μας άνθρωποι με στηρίζουν σε όλα. Αλλά... Σας ανέχονται? Ανέχονται δηλαδή όλο αυτό, γιατί αυτό είμαι σίγουρος ότι απαιτεί και χρόνο. Που δεν έχουμε. Προφανώς. Δεν έχουμε. Έτσι, τον οποίο το διαθέτετε από την οικογένειά σας, από τη δουλειά σας, τις επαγγελματικές σας υποχρεώσεις, τις οικογενειακές. Πόσο εύκολο ή πόσο δύσκολο είναι όλο αυτό? Αυτό όμως πώς ακριβώς όλο είναι αυτό και... Είναι ίσως και η ομορφιά, δηλαδή δίνουμε από το υστέρημά μας πραγματικά, από το χρόνο μας κάποιοι. Ναι. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή αν δεν... Όλοι δίνουμε κάτι ζήσετε, από το υστέρημά μας. Ακριβώς. Το έβλημα του συλλόγου μας είναι τα δύο χέρια που προσπαθούν να ενωθούν. Οπότε καταλαβαίνετε, κύριε Κοργελά, ότι για μας... Εξού και το όνομα Σκέπη. Είναι η Παναγία η Σκέπη. Α, από εκεί προέρχεται. Από εκεί, από την Παναγία τη Σκέπη. Και το έμβλημά μας είναι τα δύο χέρια που προσπαθούν να ενωθούν. Καταλαβαίνετε ότι εμείς προσπαθούμε να έρθουμε. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Πόσα μέλη είναι αυτή τη στιγμή στο σύλλογο? Εγγεγραμμένα είναι 175. Δεν είναι άσχημα. Το νούμερο είναι πάρα και πολύ καλό. Και οι φίλοι μας, επειδή έχουμε κάνει και ιστοσελίδα. Είναι ενεργά όμως μέλη. Και τα 175 είναι ενεργά. Είναι ενεργά. Γιατί δηλαδή, συνήθως ένα σύλλογο, ένα σωματείο μπορεί να λέμε ότι ξέρω εγώ, είναι εγγεγραμμένα 200, αλλά βρίσκονται μπροστά τα 20. Δεν ξέρω αν είναι ο χρόνος. Δεν ξέρω αν είναι ο χρόνος νωρίς ακόμα για μας, αλλά πραγματικά όταν θα το στείλεις και θα πεις θέλω αυτό και θα έρθουν και θα κρύβουν πάντα. Ναι. Και, αυτό που είπατε για τους εργαζόμενους. Ναι. Προσπαθούμε εμείς που είμαστε συνταξιούχοι να το δουλεύουμε το χώρο εκεί και να παίρνουμε οτιδήποτε άλλο από τους εργαζόμενους μπορούν. Δεν είναι τυχαίο, κύριε Κοργελά, ότι μετράμε ελάχιστους μήνες ζωής και τα ιδρυτικά μέλη ήταν μόνο 22 τον Οκτώβρη, πότε ο σύλλογος καταρτίστηκε. 6 Οκτώβρη. Ναι, και τώρα βλέπετε αυτή τη στιγμή 175. Και δεν ουσιαστικά είναι όλο αυτό τώρα από τον Οκτώβρη μιλάμε για 3 μήνες... Ενεργής παρουσίας, έτσι. Ενεργής παρουσίας. Και ουσιαστικά μία παρουσία η οποία έγινε μέσα από δελτία τύπου. Ακριβώς. Και από στόμα σε στόμα. Δεν νομίζω. Νομίζω είναι η πρώτη φορά που ανοιχτά πλέον βγαίνεται. Ναι. Έτσι. Ναι, ναι. Και νομίζω ότι το θεωρήσαμε έτσι σαν ελάχιστη υποχρέωση σε ανθρώπους οι οποίοι προσφέρουν. Και νομίζω ότι... Εμείς μάλλον οφείλουμε να σας πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, ένα τεράστιο ευχαριστώ. Όχι, εμείς πρέπει να πούμε ευχαριστώ στον κόσμο της Ναυπάκτου. Γιατί αν δεν ήταν αυτή η στήριξη που είχαμε από τον κόσμο, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε ούτε Χριστούγεννα, ούτε γιορτές, ούτε... Πες, πρόεδρε, τι προσφέρθηκε τα Χριστούγεννα και ποιοι άνθρωποι προσέφεραν όλα αυτά? Εμείς είχαμε 65 δέματα. 65 δέματα. Τα οποία περίχαν κρέα σε όλα, κοτόπουλα. Αυτά ήταν όλα από προσφορά. Κάναμε μια πάρα πολύ. Και από επαγγελματίες και από ιδιώτες συνήθως, όχι επαγγελματίες. Ναι. Ήταν ιδιώτες και άφηναν στο σούπερ μάρκετ 5 ευρώ και λέγανε πάρτε ό,τι νομίζετε εσείς, γιατί λέγαμε μακράς διάρκειας. Είναι τα γνωστά καλάθια τα οποία βρίσκονται στα σούπερ μάρκετ και μπορεί να λειτουργήσουν. Σε δύο σούπερ μάρκετ έχουμε μόνο, γιατί δεν θέλαμε να πάμε κόντρα ούτε στη Μητρόπολη ούτε στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου, όπου δεν υπήρχε. Όπου δεν υπήρχαν αυτές οι παρουσίες, δηλαδή ήσασταν εσείς. Όπου ήθελε ο δωρητής του ποσού. Και το σούπερ μάρκετ, και το σούπερ μάρκετ. Βάλαμε σε δύο σούπερ μάρκετ μόνο εδώ στην Ναύπακτο. Και από αυτά λοιπόν την περίοδο των εορτών κάναμε καταφέρατε τα να μαζέψετε 65 δέματα πλήρη από απορρεματικά, μακράς διάρκεια στροφή, κρέατα, είδη πρώτης ανάγκης, τα πάντα. Τρόφιμα. Κάναμε πήγαμε στο ειδικό σχολείο που μοιράσαμε δώρα με εθελοντή, Άγιο Βασίλη και κλόουν. Και κάναμε μια γιορτούλα που εκεί χαρήκαμε πάρα πολύ. Και για τα παιδιά των ανθρώπων που στηρίζουμε,
Το Χόντο Κρίσπις έκανε μια μεγάλη προσφορά μας. Στην πιτσαρία, Χόντο Κρίσπι. Και καλό είναι να τα αναφέρετε. Να ακριβώς. Γιατί έτσι θέλουμε ακριβώς. Και εμείς να... Όχι, να... καλά κάνετε. Ναι. Και έβαλε τις πίτσες και τα αναψυκτικά στα παιδιά δωρεάν. Είχαμε φέρει κλόουν και Άγιος Βασίλης και μοιράσαμε τα δώρα, τα οποία δώρα ήταν από τους συμπολίτες μας. Μπορεί κάποια να μην ήταν καινούρια, ήταν όμως σε πολύ καλή κατάσταση και τα παιδιά το χάρηκαν πάρα πολύ. Δηλαδή σκεφτήκαμε, για να το κάνουμε αυτό, ότι οι άνθρωποι που μειονεκτούν οικονομικά δεν έχουν ανάγκη μόνο οικονομικής συνδρομής και φαγητό και είδη πρώτης ανάγκης. Αλλά έχουν ανάγκη, ειδικά όταν είναι παιδάκια, έχουν ανάγκη και από διασκέδαση. Και στο αυτό το ελάχιστο που σκοπεύουμε να το ξανακάνουμε, είτε μας στηρίξει το Hot and Crispy, είτε άλλος οποιοδήποτε επαγγελματίας που έχει μια καφετέρια, είτε μας στηρίξει είτε όχι, σκοπεύουμε να βρούμε θελοντές και έχουμε κατά νου ανθρώπους που θα πούν να μαζευτούν τα παιδάκια, με απόλυτη διακριτικότητα, παιδάκια που δεν θα είναι μόνο τα οικονομικά ασθενή, ακριβώς επειδή το έχουμε σκεφτεί αυτό, θα πάρουμε και τα δικά μας τα παιδάκια μαζί και θα πάμε όλοι σαν ένα μικρό παρτάκι και κανείς δεν θα ξέρει τίποτα και όλα τα παιδάκια θα περάσουν καλά. Είτε το πληρώσει ο καταστηματάρχης, είτε το πληρώσει ο σύλλογος ή ο όποιος χορηγός που ήδη έχουμε προσφορές. Η δράση σας από εδώ και πέρα τι σχεδιάζετε για το επόμενο χρονικό διάστημα? Έχετε κάτι... Συνέχιση αυτών των προσπαθειών και με εντατικότερους ρυθμούς, ό,τι άλλο προκύψει. Σας λέω, το πρόσφατο παράδειγμα που ούτε καν το είχαμε φανταστεί ότι θα έπρεπε να απευθυνθούμε σε κάποιες υπηρεσίες και να βοηθήσουμε κάποιους ανθρώπους. Και το χαρήκαμε πάρα πολύ. Ό,τι άλλο έφνης προκύψει, αλλά και τα συγκεκριμένα που τα αναγκαία δηλαδή, σε τρόφιμα, οικονομική ενίσχυση. Μάλιστα. Διασκέδαση των παιδιών, που για μας τα παιδιά είναι, είμαστε και ευαίσθητοι στον τομέα αυτό. Και ψυχολογική υποστήριξη. Άρα λοιπόν πέρα από τα είδη πρώτης ανάγκης και τα αγγλικά αγαθά θα λέγαμε τα οποία προσφέρεται και παρουσία ανθρώπινη, έτσι, υποστηρικτικά δηλαδή, δράτες και σε άλλα επίπεδα. Εγώ θα ήθελα να πω ότι είναι μεγάλη εξυπηρέτηση για μας η βοήθεια στο σπίτι, η οποία... Μας βοηθάει, είναι τα παιδιά εθελοντές και προς τιμή της η κυρία Ζαμπάρα μου είπε να συνεχίσει η βοήθεια στο σπίτι. Α, να λέτε για την δομή, για τη βοήθεια στο σπίτι, το πρόγραμμα, έτσι, η δομή αυτή του. Γιατί δεν θέλουμε να πηγαίνουμε στο σπίτι και να αφήνουμε σε κάποιον ο οποίος είναι κατάκητος ή που δεν μπορεί να μετακινηθεί. Είναι αλήθεια ότι μου είπε όταν τη χρειάζεστε θα είναι εκεί να σας βοηθήσει. Αυτό είναι προς τιμή της και νομίζω προς τιμή της και γι' αυτό ήθελα να το πω. Ήθελα να το πω. Έχουμε το Σάββατο που θα μοιράσουμε κάποια τρόφιμα και έχουμε και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι μας είπαν να πάνε να μαζέψουν τα πορτοκάλια από το κτήμα τους, να τα δώσουμε. Δηλαδή, ένας προσφέρει τα πορτοκάλια σήμερα. Και ο άλλος. Να τα μοιράσουμε και τα μανταρίνια, ό,τι υπάρχει στο κτήμα του, να τα μοιράσουμε. Και αυτό σίγουρα που έχουμε, σκοπό να κάνουμε, μας είναι απαραίτητο, είναι να κάνουμε μία λίστα με πράγματα που τα έχουμε ανάγκη. Π.χ. τώρα η πρόεδρος μου λέει ότι σίγουρα χρειαζόμαστε έναν καταψύκτη στην έδρα μας για τα τρόφιμα που φέρνουν οι συμπολίτες. Να μπορούν να διατηρηθούν μέχρι να διοικητευτούν στους δικαιούχους. Οπότε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα οποία σκοπεύουμε πάρα αυτά να απευθυνθούμε και σε εσάς, κύριε Κοριαλά, θα θέλαμε δωρεάν φυσικά να δημοσιοποιήσουν τη λίστα μας με τα είδη που θα χρειαστούμε. Δεν νομίζω ότι θα έχετε ιδιαίτερο πρόβλημα. Ακριβώς. Και εγώ, βέβαια, και εγώ αυτό πιστεύω. Πραγματικά. Εμείς από την πλευρά μας είμαστε στο πλευρό σας. Είμαστε καλά. Για κάθε δυνατή βοήθεια. Δεν ξέρω αν θα θέλετε να κλείνοντας να απευθύνετε κάποιο μήνυμα, κυρία Κλάγκου. Θα ήθελα και πάλι να ευχαριστήσω. Ακριβώς. Αυτά ήθελα και πάλι να ευχαριστήσω τους συμπολίτες μας που μας συμπαραστέκονται και να έρθουν να μας γνωρίσουν. Να πούν το τι κάνουμε, να δουν το τι κάνουμε και να μας επικρίνουν και να μας κρίνουν. Αν κάτι δεν κάνουμε καλά. Και όχι να σας γνωρίσουν, αλλά να σας συντράμουν, θα έλεγα. Και να μας συντράμουν, αλλά γιατί αυτό είναι το ζητούμενο, η σκέπη να γίνει μια μεγάλη σκέπη. Ακριβώς. Έτσι, παροχής φροντίδας, βοήθειας για τους συνανθρώπους οι οποίοι πραγματικά έχουν ανάγκη. Κυρία Ρήγα. Και θα ήθελα, αν κάποιος ξέρει κάποια οικογένεια που δεν την ξέρουμε εμείς,
να μας ενημερώσει. Η παροχή των πληροφοριών. Ακριβώς, ακριβώς, και να μας ενημερώσει και να πω ότι υπάρχουν και εθελοντές οι οποίοι μπορούν να κάνουν παρέα, όχι μόνο οικονομική βοήθεια και ψυχολογική υποστήριξη, και να πάνε και στο σπίτι να κάνουν παρέα σε κάποιους ανθρώπους που είναι μοναχικοί. Δηλαδή μπορούν κάποιοι γιατροί να έρθουν και να μας πούν ότι ναι, μπορώ να συνδράμω αφιλοκερδώς όποιον γνωρίζεται συμπολίτη μας ότι έχει ανάγκη. Μπορούν να έρθουν όλα τα επαγγέλματα. Δηλαδή, ο καθένας πολίτης, είτε νοικοκυρά είναι, που σίγουρα μπορεί να συνδράμει φτιάχνοντας ακόμα και τα πακέτα, είτε επιστήμον της πόλης, είτε καταστηματάρχης. Οποιοδήποτε με τις ιδιαίτερες γνώσεις τις οποίες έχει. Τις ιδιαίτερες ή και τις απλές ικανότητές του. Πάσα προσφορά δεκτή. Δεκτή, ακριβώς. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας στην εκπομπή Εκ του Συνέγγυς. Σας εύχομαι το καλύτερο, σας εύχομαι καλή δύναμη, καλή συνέχεια στο έργο σας, στην προσπάθειά σας. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.